δύο παδίες συνάχτηκαν να ψυχαναλυθούς υπέρκει. Χαΐρι στη ζωή μπορέσω να δώσει κότσιο. Πέμασα γράφουμε να φέρω την κουτάλα. Κάθε φορά πως ο Κράτης εμίλα μας για μάπα. Την πατανία έβαλε πας στη δική του ζάμπα. Καταρχάς εν το σωστό. Γεια σου φίλε Κώστα. Μάκη με φοάσαι εσύ τα ριάλια χώστα. Εμάεις κόμμα τραουδούν οι φίλοι από ελίστες. Μα σοου πας τα πέταλα έκαναν για ελίστες. Περήφανο στο στούντιο ήταν ο Πιλαβάκης. Ρομαντικός σαν ο παδός που ποτέ δεν κολώνει. Καλή συνέχεια φίλε μας εκεί στη Βαρκελόνη. Κάτσι κουτάλες έκλειψαν το φυγάτο σκεύο. Κι ακούεις τίποτε οξάμινες έτσι. Έφερες επιθετικό που το φωνάζουν πέφτσι. Μα μες στην υπεραγόρα ρωσός ενώ μπακάλις. Της χοροδίας αηδός ήταν ο Μιχάλης. Αστεία έκαμνε πολλά, μα μόνος του γελούσε. Σαν το Σπιλεύσκι που παντού φαντάσματα θωρούσε. Κρότιδα κάποιος έσυρε να βρει τον διαιτητή. Κι ο Ιακώβος ένα κούε που το δεξί αυτή. Οι έξυπνες απέκες του Ανδρέα του Αχάνα. Στον Πουφοδόρον έφερε μια κότα από ακομάχαν. Ο Πουφος πάντα ήθελε μικρόφωνο δικό του. Κανένα φαΐ δεν έκλεισε τον αεραγωγό του. Παστίτσια, κούπες, σεφταλιές, έτρωεν τα πάντα όλα. Και στο κουπόνι έπαιζε να δένειαν όλα. Γεια σου κύριε Ανδρούλα μου, φιλιά στην Αναρίτα. Το πόλι τόσο χαρούμενο, πρώτη φορά τον είδα. Σε μνάπα, κοινά και ταπεινά ήταν η μόνη λύση. Πάλι καλά που βρέθηκε κάποιος να το ψυχαναλύσει. Έπαιζε βολέι μητσής, τσικά στην Αναρίτα. Χωρίς λεπτά συμμετοχής, δεν έφαγε ούτε ήττα. Γυαλιά του ήλιου καπέλι χωρίς καθόλου τύχη. Δώστε ένα χειροκρότημα τ' Ανδρέα του πατήχη. Δεύτερο σούλα στη ζωή όμως χωρίς καθήλα. Τουλάχιστον ανέβηκε πρώτος πας σε καμήλα. Δεν υπάρχει αν, όπως σωστά μας είπε, να είσαστε ρεαλιστές, τις αλήθειες δείτε. Με έξυπνα κουστούτα του Σιάτη, αν μη τι άλλο μάθαμε τσεκάτι. Όμως στην οπαδική είχαμε και κοπέλες με μικρά παιδιά, αιώνιους φοιτητές. Εκόφκαμε κουβέντες, εκόφκαμε κουβέντες. Κυρία Μία, μην ανησυχείς, ο γιος σου δεν ήτανε ποτέ κουμαρτζής. Σταυριάνα, Γεωργία, Ελένα, Κατερίνα, Μαρία, Στέλλα και Ζωή ήθελαν αλλαγή στη ρουτίνα. Με μέγα ψυχαναλύτη, το Γιώργο το Χρυσάνθου. Πάμε τώρα να κάνουμε το γύρο του θριάμβου. Το Γιώργο το Χρυσάνθου. Πάμε τώρα να κάνουμε το γύρο του θριάμβου.